Έλα, συνεχίστε το αυτό. Καλά ήταν αυτό. Δεν είναι η καριόλα. Όχι, δεν πιάνει το κινητό τώρα. Σε τραβάω. Το πέταξα το βελάκι. Το πέταξες. Εγώ το είχα πετάξει το Μαλάκα! βελάκι. Το μαλάκι, το μαλάκι. Πούτσα και ξύλο εσύ. Για πούτσα και ξύλο τελείωσε. Φέρε το βελάκι να το πετάξω πιο. Αν πετάξεις φυλάκι θα σε γαμίσω. Θα σε γαμίσω. Εγώ το πέταξα πριν. Το και αυτό και το βίντεο κρατημένο το έχω. Όπως το έκανες εσύ, έτσι. Αυτό είναι. Έλα, να σε γαμίσω. Κράκ εδώ πρέζα. Αλλά τα βελάκια του Ρε μαλάκες, καλά τα βελάκια ρε μαλάκες. Κοίτα με τη ρακέτα και το βελάκι στο χέρι. Με τη ρακέτα άρχισε το. Μαλάκα, θα κάνεις μια μαλακία, θα κάνεις μαλακία. Θα κάνεις μαλακία. Είσαι σίγουρος? Τράβα λίγο. Δεν με κάνεις εσύ που αφήνεις τώρα. Το μαλάκα. Βλαμμένη. Πέτα την βρε μαλάκα. Πέτα την, τα αρχίδια σου ρε μαλάκα. Πέτα την ρε. Ο ηλίθιος. Πάμε να σου πατσάμω. Κοντρό. Όχι τέλος, Φτάνει, άντε. Όχι τέλος ρε μαλάκα. Μαλάκα, εδώ σου πω, δεν είμαστε παιδιά, εντάξει. Άντε, αυτό καλό είναι.